Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Χαίρομαι που θα κάνουμε μαζί ακόμα μια ζωντανή εκπομπή. Το σημερινό μας θέμα είναι η φακή και η οπτική που διέθεταν οι αρχαίοι Έλληνες. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που το έχει θίξει και ο Ναυσίνος καθώς και ο συγγραφέας ο Λάζος. Πρόκειται πραγματικά για δύο άτομα που έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Τα δε βίντεο του Ναυσίνου πάνω στο θέμα είναι απίστευτα. Θα ήθελα να καλησπερίσω όλους εσάς που θα δείτε τη σημερινή εκπομπή. Νομίζω ότι θα σας εντυπωσιάσει, διότι τα ευρήματα που υπάρχουν, κάποια εκ των οποίων τα βλέπετε και να παίζουν στην οθόνη από πίσω μας, είναι καταπληκτικά. Νομίζω πως έχει γίνει συστηματικότατη απόκρυψη αυτής της αρχαίας χαμένης τεχνολογίας. Πρόκειται για χαμένη τεχνολογία. Είναι κάτι το οποίο το έχουν αποκρύψει και συνεχίζουν να το αποκρύπτουν συστηματικά. Προφανώς διότι θα αλλάξουν πάρα πολύ τα δεδομένα, όχι μόνο τα ιστορικά, όχι μόνο στα πανεπιστήμια, αλλά επειδή θα δοθεί επιπλέον φως σε άλλη μια πτυχή της αρχαιότητας που κάποιοι δεν θέλουν με τίποτα να εμπεδώσουν, ότι προφανώς πρέπει να έπαιζε και κάτι άλλο, πέραν δηλαδή των όσων μας έχουν διδάξει. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε πάρα πολλά πράγματα. Πιστεύω ότι θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό, διότι πρόκειται για μια τεχνολογία η οποία δεν ήθιστε να περνάει, ας το πούμε έτσι, από στόμα σε στόμα πολύ εύκολα. Με ποια έννοια? Την ψιλοείχαν κρυφή. Δεν ήταν δηλαδή μια τέχνη την οποία μπορούσε, φαντάζομαι, να την μάθει ο καθένας, διότι τουλάχιστον οι σοβαροί ερευνητές υποστηρίζουν ότι υπήρχε ένα κράτημα της γνώσης και δεν ήθελαν να πολυβγαίνει προς τα έξω, προς τον κόσμο, και να μπορούν να έχουν όλη πρόσβαση σε αυτήν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, και για ποιο λόγο το λέω: μέχρι και σήμερα ακόμα δεν γνωρίζουν οι επιστήμονες από τι υλικό έχουν κατασκευαστεί κάποιοι φακοί. Αυτό από μόνο του θα πρέπει να μας κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Δηλαδή υπάρχουν τα ευρήματα, αλλά κάποιοι δεν θέλουν με τίποτα να μας πούν τι, πώς και πότε. Λίκαστρος, ξεκινάς, μου λέει, με το δαχτυλίδι του Μίνουα. Βλέπω, έχω την τιμή να έχω ακριβές αντίγραφο. Φοβερός. Θα τα πούμε σε λίγο. Έχω βάλει να παίζουν από πίσω διάφοροι σφραγιδόλιθοι, οι οποίοι είναι εντυπωσιακοί και μου αρέσουν πάρα πολύ. Κρήτη, έτσι, και όχι μόνο. Λοιπόν, η σημερινή, παιδιά, δημοσκόπηση, γνωρίζατε ότι οι αρχαίοι Έλληνες διέθεταν τεχνολογία φακών και οπτικών? Ψηφίστε όσοι δεν έχετε ψηφίσει και κάντε φυσικά like στο σημερινό το βίντεο για να τιμήσετε και εσείς, όπως και εγώ, τους προγόνους μας. Ναι, κάπου το διάβασα, απαντάει το 47%. Όχι, πρώτη φορά το ακούω, το 39%, και το 14% απαντάει κάτι πήρε το αυτί μου. Όσο θα παίζει, παιδιά, το live, θα ήθελα όσοι θα συνδεθούν να ψηφίσουν. Επίσης, καλησπερίζω όλα τα νέα μέλη που έχουν μπει τώρα τελευταία, γιατί βλέπω ότι προστίθονται συνεχώς νέα μέλη και μέσω του TikTok, αλλά και από τα τελευταία βίντεο που κάναμε σχετικά με την αρχαία Ελλάδα. Επίσης, πριν ξεκινήσω και πω καλά στο βίντεο, να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ συγκινημένος, πάρα πολύ, διότι το κανάλι που το έκανα για πλάκα βασικά, το Αργοναύτης, πάει πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι σήμερα το βράδυ θα ξεπεράσει το βίντεο για τους αρχαίους Έλληνες στην Αμερική τις 10.000 προβολές. Είναι κάτι που δεν μπορώ να το πιστέψω ότι συμβαίνει, γιατί μέχρι πριν από ένα μήνα το κανάλι είχε 50 συνδρομητές, 60 συνδρομητές. Λοιπόν, τώρα κοντεύει σχεδόν τους 360, πόσους κοντεύει, και πάει πραγματικά πάρα πολύ καλά, και νομίζω ότι αυτό που σας είχα πει ότι έχω σκοπό να κάνω, δηλαδή να τρολάρουμε και τους ξένους, νομίζω ότι πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Οπότε, αν θέλετε, κάνετε και εκεί εγγραφή, και όποτε βρείτε χρόνο, έτσι, βλέπετε από κανένα βίντεο. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στο θέμα μας, το οποίο έχει να κάνει με τους φακούς. Παιδιά, η τεχνολογία των φακών δεν είναι κάτι το πρόσφατο, και όταν λέμε πρόσφατο δεν εννοούμε 16ος, 17ος αιώνας. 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 16ος, 17
η τεχνολογία, θα προσπαθώ να τα λέω αργά, των φακών πρέπει να πηγαίνει πίσω τουλάχιστον το 3 με 2.000 π.Χ. Περιοχές όπου έχουν βρεθεί Νιμρούδ, φαραωνική δυναστική Αίγυπτος, αρχαία Ελλάδα, Κρήτη, Vikings, αν και αποκλείεται, δεν το πιστεύω ότι αυτοί οι βάρβαροι, οι αμόρφωτοι μπορούσαν να έχουν τεχνολογία φακών και οπτικής και κάτωπτρα, αποκλείεται. Κάποιος τους τα κατασκεύασε από το Βυζάντιο, πολύ πιθανόν από τους Βυζαντινούς πέρασαν στους Ρος και από τους Ρος στα ξαδέρφια τους Vikings. Επίσης έχουν βρεθεί στην Καρχιδόνα, έχουν βρεθεί στην Νινεβή, έχουν βρεθεί σε όλες τις αρχαίες περιοχές του τότε πολιτισμένου κόσμου. Άρα αυτό αποδεικνύει ότι όλοι αυτοί οι λαοί, πολύ πιθανόν μέσω του εμπορίου, δεν μπορεί δηλαδή η αρχαία Ελλάδα, Βαβυλώνα, έτσι, Κρήτη, Νινεβή, Αίγυπτος, Νιμρούδ, Vikings, δεν μπορεί αυτές όλες οι περιοχές να διέθεταν φακούς και να μην είχαν κάποια σχέση μεταξύ τους. Είναι κάτι που το αμφισβητώ πάρα πολύ, έτσι. Και μάλιστα, όπως αναφέρει και ο Ναυσίνος, ο Ρόμπερτ Τέμπλ έχει βρει κυριολεκτικά παντού. Όταν λέμε παντού, έχει βρει κυριολεκτικά παντού φακούς. Στην δε Ρωσία υπάρχουν του Σλίμαν 48, είχε βρει ο Σλίμαν στην 3 κάποιους φακούς και από εκεί τους είχε πάρει βασικά ο Σλίμαν, μεταφέρθηκαν μαζί με τον θησαυρό του Πριάμου, θα σας τα πω αυτά στο μέλλον, στο Βερολίνο, και από εκεί με την λήξη του Παγκοσμίου Πολέμου μεταφέρθηκαν στην Ρωσία. Πάμε όμως να δούμε, παιδιά, μία πτυχή η οποία έχει σχέση με την αρχαία Ελλάδα. 420 π.Χ. Αριστοφάνης Νεφέλες. Υπάρχει περιγραφή για φακό, εστίαση φωτός, και λέει ο Στρεψιάδης και ο Σοκράτης συνομιλούν και λέει ο Στρεψιάδης: έχεις δει ποτέ μια όμορφη διαφανή πέτρα στον Φαρμακοπόλη με το οποίο μπορεί κάποιος να ανάψει τη φωτιά? Εννοείς ένα κρυστάλλινο φακό, απαντάει ο Σοκράτης. Αυτό είναι σωστό, του λέει ο Στρεψιάδης. Λοιπόν, τώρα, αν έβαζα τον εαυτό μου με αυτή την πέτρα στον ήλιο και πολύ μακριά από τον υπάλληλο, ενώ έγραφε την καταδικαστική απόφαση, θα μπορούσα να κάνω όλο το κερί πάνω στο οποίο γράφονταν οι λέξεις να λιώσει. Αυτή λοιπόν η αναφορά είναι από το 420 π.Χ. Και αν πιστεύετε ότι είναι η μοναδική, κάνετε λάθος. Γιατί υπήρχαν φακοί μέχρι και 1000 χρόνια σχεδόν πιο πριν, και μάλιστα στην καταγεγραμμένη μας, ας το πούμε, ομηρική ιστορία. Λοιπόν, τώρα, δύναμη μεγέθυνσης περίπου 1,5 μέχρι 2 φορές έχουν υπολογίσει κάποιοι, ενώ ο Τέμπλ, διαβάζω από άρθρο του διαδραστικά.com, μέχρι 450 αρχαία αντικείμενα οπτικής είχε εντοπίσει σε όλο τον κόσμο και συνήθως τα απέκρυπταν. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε ότι κάποιοι δεν θέλουν να βγει προς τα έξω αυτή η τεχνολογία και είναι παράξενο για ποιο λόγο. Ένας φακός είναι. Δεν είναι κάτι άλλο, ή μήπως είναι? Λέω, αν ήταν απλή φακή, εντάξει, κάποιοι λέει διόρθωναν και την μοιοπία, οκ.
πού είναι το πρόβλημα να αναδειχθούν αυτοί οι φακοί ως αρχαία τεχνολογία? Μήπως είχαν και άλλες χρήσεις εκτός από τις γνωστές σε εμάς? Λέω μήπως, γιατί καμιά φορά πρέπει λίγο να σκεφτόμαστε και εναλλακτικά. Γεια σου Λίτσα. Πρέπει λίγο να σκεφτόμαστε και εναλλακτικά και να βάζουμε το μυαλό μας λίγο να δουλεύει. Δηλαδή, τι εννοώ? Αν η καθιερωμένη επιστήμη το έβλεπε σαν κάτι πάρα πολύ απλό, θα έλεγε εντάξει παιδιά, και τι έγινε? Εντάξει, είχανε και φακούς. Τώρα, να υπάρχουν όμως συλλογές στη Βαγδάτη, όπου μπαίνει κάτω από το σιρτάρι, στη Μόσχα, όπου μπαίνει κάτω από το σιρτάρι, στην Αμερική, στην Αγγλία, όπου πρέπει κάποιος να έχει ειδική άδεια για να μπορέσει να τα επισκεφτεί και να τα δει, καταλαβαίνετε ότι παίζει κάτι άλλο. Προφανώς και παίζει κάτι άλλο. Προφανώς και πρόκειται για μια τεχνολογία η οποία είχε και άλλη χρήση. Και πάμε τώρα να μεταφερθούμε, γεια σου Μαρίνο και Μαρία, πάμε τώρα να μεταφερθούμε στον Όμηρο, ο οποίος κάνει μια απίστευτη περιγραφή. Σκεφτείτε τώρα έτσι, άλωση της Τρίας 1300-1200 π.Χ., όπου υπάρχει αναφορά στα κρυφά όπλα του Διομήδους, άρθρο του Historical Quest, γεγονός που υπονοεί ότι οι Έλληνες χρησιμοποιούσαν κάτωπτρα για πολεμικούς σκοπούς, και όσοι πιστεύουν ότι τα κάτωπτρα τα κατασκεύασε πρώτη φορά ο Αρχιμίδης, ενδεχομένως να πέφτουν και έξω. Λέω ενδεχομένως γιατί υπάρχει και αυτή η περιγραφή στον Όμηρο. Σύμφωνα λοιπόν με τον ποιητή, στη διάρκεια της πολιορκίας της Τρίας, ο Διομήδης έφερε στην περικεφαλαία του και στην ασπίδα του κάτωπτρα από μέταλλο, καλογιαλισμένα, ώστε να αντανακλούν έντονα το φως του ήλιου πάνω στους αντιπάλους του, τα μάτια των οποίων θαμπώνονταν και οι ίδιοι ζαλίζονταν και δεν τον έβλεπαν, με συγχωρείτε, που επιτίθετο. Να ήταν όμως μόνο αυτό? Πάλι ένα ερωτηματικό πίσω στο μυαλό μας. Η σκηνή έχει ως εξής. Τότε πάλι η Παλάς Αθηνά έδωσε ορμή και θάρρος στον γιο του Τιδέα Διομήδη για να διακριθεί μεταξύ των αργίων και να αποκομίσει λαμπρή δόξα. Του άναψε στην περικεφαλαία και στην ασπίδα του άσβεστον πυρ, όμοιο προς το εκπεμπόμενον από τον φθινοπορεινόν αστέρα, που φαίνεται λαμπρός όταν αντικατοπτρίζεται στον ωκεανό. Τέτοια φωτιά του έδωσε να βγαίνει από το κεφάλι και τους ώμους του, και τον διέταξε να πάει στο κέντρο της μάχης, όπου κυρίως συγκρούονταν οι περισσότεροι. Νομίζω πως ενώ την διάβασα αργά, γεια σου Γιώργο Προστέκ, γεια σου Δομενέα, ενώ την διάβασα αργά, νομίζω πως πρέπει όταν τελειώσει το live να πάτε να την ξαναδιαβάσετε, να πάτε να την ξανακούσετε μάλλον, ή και να την διαβάσετε στο link που έχω βάλει. Να την ξανακούσετε αυτή την περιγραφή, γιατί νομίζω ότι είναι πάρα πολύ αποκαλυπτική. Και το ξαναλέω, ο Όμηρος πολλές φορές έχει κάνει αποκαλυπτικότατες αναφορές και για τις ουράνιες πτήσεις, τις προκατακλυσμιές των θεών, αλλά κανένας δεν δίνει σημασία. Ωραία. Δηλαδή ειδικά αυτή η στροφούλα που λέει του άναψε στην περικεφαλαία και στην ασπίδα του άσβεστον πυρ, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Όμοιο προς το εκπεμπόμενο από τον φθινοπορεινό αστέρα,
που φαίνεται λαμπρός όταν αντικατοπτρίζεται στον ουρανό. Όχι απλά μόνο είχαν αστρονομικές και χημευτικές με ύψιλον και χημικές γνώσεις. Ήταν τεράστιοι. Ήταν τεράστιοι. Οι επιστήμονες της αρχαιότητας ήταν τεράστιοι. Και ο λόγος που ήταν τόσο δυνατοί ήταν επειδή ο χρόνος που επένδυαν ήταν πάνω στην επιστήμη και όχι στην πίστη. Το ξαναλέω. Προσπαθούσαν να κάνουν επένδυση πάνω στην επιστήμη και όχι πάνω στην τυφλή πίστη. Αυτό το αποδεικνύει ακόμα μια φορά ότι οι Έλληνες έβαζαν πάνω από όλα τα γράμματα και τις επιστήμες και τις τέχνες και φυσικά την πολεμική μέθοδο, να το πω έτσι, από όλα τα υπόλοιπα. Τώρα συνεχίζω. Υπάρχει, παιδιά, μια σελίδα που την βλέπω πρώτη φορά. Άτος Μιχαήλ λέγεται. Θα τη βάλω μετά στην περιγραφή από κάτω. Θα πάρω μόνο ένα μικρό κομμάτι από τον κύριο Μιχάλη. Λοιπόν, διότι λέει πώς γίνεται ο Όμηρος να γνωρίζει τους δορυφόρους του Άρη, οι οποίοι είναι δύο, ο Φόβος και ο Δήμος, και οι οποίοι είναι αδιάκριτοι με γυμνό μάτι. Το είχα διαβάσει και παλιά αυτό. Δεν είναι η πρώτη φορά που το διαβάζω στο άρθρο του κύριου Μιχάλη, αλλά είναι εντυπωσιακό. Πώς είναι δυνατόν να ήξερε ότι ο πλανήτης Άρης έχει δύο δορυφόρους οι οποίοι δεν φαίνονται με γυμνό μάτι? Άρα ή μιλάμε για τηλεσκόπια ή μιλάμε για χαμένη γνώση. Όπως και να έχει σημασία ότι αυτοί οι άνθρωποι ήξεραν πάρα πολλά πράγματα που δεν τα ξέρουμε εμείς σήμερα. Κάτι ακόμα. Η μικροκατασκευή του μηχανισμού των αντικειθήρων, γράφει. Υπάρχουν στον μηχανισμό των αντικειθήρων χαραγμένα γράμματα τα οποία, μαντέψατε, φαίνονται μόνο αν κάποιος έχει μεγεθυντικό φακό και όχι με γυμνό μάτι. Απίστευτο. Συνεχίζει ο ίδιος και γράφει ότι βρέθηκαν στην περιοχή της Παρθίας, αν θυμάμαι καλά, στο βασίλειο που ίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Τώρα δεν ξέρω από ποιον. Το σίγουρο είναι ότι βρέθηκε μία μπαταρία εκεί του 200 π.Χ., μπαταρία μολύβδου. Και το κυριότερο έβριμα πάλι από εκείνη την εποχή είναι ότι βρέθηκε οπτικός ίαλος, ο οποίος ονομάζεται κοινώς μεγεθυντικός φακός. Άρα υπήρχε αυτή η γνώση ακόμα και το 200 π.Χ. Οπότε τι έγινε μετά και χάθηκαν αυτές όλες οι τεχνολογίες? Επίσης να σας πω ότι έχουν βρεθεί φακοί οι οποίοι όντως βελτιώνουν την όραση. Επίσης κάτι το οποίο έχουν αποκρύψει διάφοροι κύκλοι. Εγώ προσωπικά αυτό δεν το ήξερα και το άκουσα πρώτη φορά. Είναι κάτι που δεν ήξερα δηλαδή. Είχα δει βέβαια, νομίζω στους Ίνκας και στους Μάγιας, γεια σου Ειρήνη, στους Ίνκας και στους Μάγιας νομίζω πρέπει να είχα δει κάτι αγάλματα τυπάδων που φοράνε κάτι παράξενα έτσι, ματογιάλια να το πω. Λοιπόν, φαίνεται ότι κάτι φοράνε, μια τεχνολογία. Λοιπόν, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω τι ακριβώς αντιπροσωπεύουν. Ήταν κάτι τέτοιο διορθωτικό της όρασης ή ήταν όμως κάτι άλλο που πήγαινε πολύ πιο παραπέρα? Προκατακλυσμιαίες εποχές, τεχνολογίες, interplanetary, δεν ξέρω. Λοιπόν, ναι, για να ταξιδεύουν μήπως εδώ μέσα στον πλανήτη, δεν ξέρω. Υπάρχει και ένα έβριμα εκεί στο Παλένκε, ας πούμε, το οποίο με τρελαίνει,
Έτσι. Λοιπόν, το οποίο θα το καλύψουμε σε επόμενα επεισόδια, γέροι να είμαστε. Εκείνο το έβριμα στο παλένκε είναι τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια. Ο τύπος φαίνεται ότι οδηγεί κάτι, φαίνεται. Το έχουν πάρει, το έχουν κάνει 3D στο Ancient Aliens και φαίνεται. Είναι τεχνολογία πτήσης. Φαίνεται, είναι τεχνολογία πτήσης. Τώρα, τι, πώς. Γεια σου Νίκο Μελεούνη. Είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Γεια σου Ντίο. Και πραγματικά εκεί δεν ξέρεις τι μπορεί να συνέβαινε. Επίσης να πούμε κάτι ακόμα. Αυτό που λέει ο Πέτρος ο Πετρόμιχος, το σχήμα. Οι φακοί που έχουν βρεθεί, να ξέρετε όλοι, δεν είναι ίδιοι. Δεν είναι ίδιοι. Κάποιοι είναι για να το ξαναλέμε, κάποιοι είναι για να βελτιώνουν την όραση. Το έχουν καταλάβει αυτό. Κάποιοι είναι ταυροειδείς, τους λένε. Λοιπόν, οι οποίοι προσομοιάζουν το σχήμα του ματιού του ταύρου, και κάποιοι είναι μεγεθυντικοί, ενώ υπάρχουν και τα κάτωπτρα τα οποία χρησιμοποίησε ο Αρχιμίδης για να κάψει τον στόλο των Ρωμαίων όταν εισέβαλαν στις Σιρακούσες το 212 π.Χ. Οι Αμερικάνοι τον είχαν αμφισβητήσει, όμως ήρθε ο Ιωάννης ο Σάκας. Είναι η ενσάρκωσή μου πριν γεννηθώ σαν Γιάννης Καραγιαννίδης. Πούλα τρέλα, δώσε τρέλα. Λοιπόν, είναι στην προγενέστερη μου, λοιπόν, στην λοιπόν, στην προηγούμενη μου, λοιπόν, ενσάρκωση, εκεί απέδειξα το 73, 12 χρόνια πριν γεννηθώ, λοιπόν, σαν Ιωάννης Σάκας, ότι έκαναν λάθος οι τύποι από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, διότι εκείνοι δεν είχαν καταφέρει με κάτωπτρα να βάλουν φωτιά σε ομοιώματα πλοίων παρόμοια με των Ρωμαίων, αλλά αυτός ο άνθρωπος το κατάφερε ούτε μία ούτε δύο, τρεις. Το κατάφερε 3 φορές. Το 1973, μέσα σε μία χρονιά, κατάφερε 3 φορές να επαναλάβει σε διαφορετικές αποστάσεις, νομίζω 50, 75 και 100 μέτρα, το εν λόγω πείραμα, και να αποδείξει ότι όντως ο Αρχιμίδης πρέπει να είχε καταφέρει να βάλει φωτιά στον ρωμαϊκό στόλο που είχε επιτεθεί τότε τις Σιρακούσες. Και τέλος, να σας πω, τα κάτωπτρα του φάρου της Αλεξάνδρειας, άλλο τεράστιο θαύμα και αυτό. Υπάρχουν αναφορές ότι διέθετε 3 απίστευτες ικανότητες, λοιπόν, οι οποίες ήταν οι εξής. Λοιπόν, α, έστελνε φως προς τα πλοία που ήταν ορατό από απόσταση, κρατηθείτε και πάρτε ανάσα, 50 χιλιόμετρα. 50 χιλιόμετρα. Α, β, το φως αυτό προερχόταν προφανώς από άλλα ισχυρά αντανακλαστικά κάτωπτρα. Και τρίτον, μπορούσαν να δουν τα πλοία που πλησίαζαν από μεγάλη απόσταση, γεγονός που προϋποθέτει την ύπαρξη μεγεθυντικών φακών. Historical Quest, η πηγή. Απίστευτο. Τι γίνεται εδώ? Ξέρετε, φάρους μπορεί να κατασκεύαζαν παντού. Για να μπορέσει όμως ένα έργο να μπει στα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου, θα πρέπει να είχαν γίνει τέτοιες καινοτομίες τότε σε αυτό το έργο, οι οποίες να είχαν τρελάνει προφανώς τους ανθρώπους και τους φιλοσόφους και τους επιστήμονες και τους εργάτες και τους τεχνίτες, τους πάντες, τους βασιλιάδες εννοείται, τους αυτοκράτορες. Έτσι, δεν μπορεί δηλαδή ένα έργο να πούμε ότι χτίστηκε ένα μεγαλεπίβολο, ας πούμε, έργο, ο φάρος της Αλεξάνδρειας, και όλα κομπλέ. Όχι, θα πρέπει η σπουδαιότητα που είχε και η καλλιέπεια, η ομορφιά, αλλά και η χρησιμότητα που είχε, ιδίως η χρησιμότητα που είχε, να έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο. Έτσι κατάφερναν
να μπουν, ας το πω έτσι, λοιπόν, στο τότε βιβλίο Guinness, στα 7 θαύματα, όπως έχει χαρακτηριστεί φυσικά αργότερα, αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι μιλάμε για υπερτεχνολογίες, οι οποίες μπορεί σήμερα εδώ σε εμάς να φαντάζουν πλέον απλοποιημένες, γιατί έχουμε GPS, έχουμε iPhone, έχουμε δορυφόρους, έχουμε της Παναγιάς τα μάτια πλέον, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα απολύτως. Γεια σου Νίκη μου, τι λέει η Νίκη? Πολλά έργα μικροκαλλιτεχνίας και κοσμηματοτεχνίας από την ομηρική και μινωική ακόμα εποχή θα ήταν αδύνατον να κατασκευαστούν χωρίς μεγεθυντικούς φακούς. Καλησπέρα στην Γερμανία, στην Νίκη. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Δεν γίνεται. Καταρχάς, η κριτική, νομίζω και κάποιοι μικηναϊκοί, νομίζω ότι δεν μπορούν να κατασκευαστούν αλλιώς. Μιλάμε για τόση λεπτομέρεια που είναι πραγματικά, πιστεύω, αδύνατον. Δεν ξέρω αν μπορώ να δείξω, παιδιά, και μία σφραγίδα η οποία βρέθηκε πριν λίγο καιρό και η οποία έχει κάνει θράψη. Είναι μια σφραγίδα που δείχνει μια πολεμική αναμέτρηση. Παλεύουν 2 άτομα. Δεν ξέρω αν μπορέσω τώρα να την περάσω στο βίντεο αυτό. Όχι, δεν θα μπορέσω. Θα την ανεβάσω κάποια στιγμή αργότερα στο κανάλι. Είναι μια σκηνή, λοιπόν, από μια μάχη, τέλος πάντων, την οποία πραγματικά πρέπει κάποια στιγμή να σας την δείξω. Είναι εντυπωσιακή και δείχνει το πόση λεπτομέρεια χωρούσε να βάλουν μέσα σε... Τι να σας πω τώρα, δεν έχω και κάτι να σας δείξω. Δηλαδή σε τόσο μικρό, ας πούμε, πραγματάκι, δείτε και αυτά, δηλαδή είναι πάρα πολύ μικρά. Το καταλαβαίνετε? Είναι τόσο μικρά που θα έπρεπε να έχουν και τρομερή τεχνολογία για να τα κατασκευάσουν. Αυτό που λένε οι Άγγλοι, in the first place. Εξ αρχής θα πρέπει να έχεις κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ εξεζητημένο και εξελιγμένο για να μπορέσεις να φτιάξεις τέτοια τεχνολογία. Γιατί πρόκειται για τεχνολογία. Τώρα, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Οι Μινωίτες είναι άλλο πράγμα στην παγκόσμια ιστορία. Το έχω πει και το λέω συνέχεια. Γεια σου Σοκράτη μου από το Λονδίνο. Και εδώ βρέχει. Και εδώ βρέχει. Λοιπόν, άρα οι Μινωίτες έπαιζαν την τεχνολογία στα χέρια τους και ενδεχομένως μετά να πέρασε και στους Μικηναίους αυτό. Αλλά έχει σημασία ότι αυτοί, ακόμα και αυτοί οι σφραγιδόλιθοι, δεν είναι απλά μόνο έργα τέχνης. Εδώ κάθονται και κάνουν ολόκληρες αναλύσεις το τι δείχνουν. Δεν είναι απλά μόνο δηλαδή ότι το πώς το κατασκεύασαν, με τι το κατασκεύασαν και πότε. Πότε έχει σημασία το πότε. Έχει σημασία και τι ακόμα. Τι συμβολίζουν, τι δείχνουν μέσα. Είναι φοβερό ότι οι αρχαιολόγοι, μέχρι και βοτανολόγοι, έχουν μπει στο παιχνίδι για να κάνουν ανάλυση κομμάτι-κομμάτι το τι δείχνει ένας σφραγιδόλιθος που είναι μια τόσο δούλα, τόσο μικρή δηλαδή, μινιατούρα. Καταλαβαίνετε ότι υπήρχαν τεχνολογίες που χάθηκαν. Αλλιώς δεν εξηγείται. Χάθηκαν με τις καταστροφές, με τους πολέμους, με τα τσουνάμι που ρήμαξαν την Κρήτη, αργότερα με την Μίκηναϊκή κατάκτηση και ούτω καθεξής. Οπότε εκεί πραγματικά είναι να εντυπωσιάζεσαι. Και μία ακόμα, παιδιά, ερώτηση θα ήθελα να κάνω στους Αιγυπτιολόγους πριν κλείσω. Πώς έβλεπαν οι Αιγύπτιοι μέσα στις πυραμίδες και γενικά μέσα στα κτίσματα, έτσι? Πώς έβλεπαν? Δεν έχει βρεθεί ποτέ τίποτα, έτσι, δηλαδή ούτε ίχνος φωτιάς, τίποτα. Άλλο κομμάτι αρχαίας τεχνολογίας, αυτό το αναφέρω χάρη απάντηση στον κύριο Χρήστο Νικητόπουλο που λέει: είχα διαβάσει κάποτε ότι στις πυραμίδες της Αιγύπτου είχαν κάτι σαν τους σημερινούς λαμπτήρες. Είναι σωστό αυτό, κύριε Χρήστο, στην Άβυδο συγκεκριμένα. Νομίζω υπάρχει και η συγκεκριμένη φωτογραφία. Θα το κάνουμε κάποια στιγμή βίντεο στο κανάλι, όπου είναι απίστευτο ότι δεν υπάρχει σε αυτούς τους
προκατακλυσμιαίους ναούς, σε αυτά τα προκατακλυσμιαία κτίσματα, όχι σε όλα, τα πρώτης Αιγύπτου, τα προδυναστιακά, τα προφαραωνικά, δεν υπάρχει ίχνη φωτιάς στα ταβάνια και είναι χωμένα μέσα στη γη. Μέσα στη γη εκατοντάδες μέτρα στην ευθεία, και απορεί κάποιος πώς μπορούσαν και έβλεπαν, άσε το πώς τα μετέφεραν, πώς έβλεπαν για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Εντάξει, η επιστήμη ακόμα μέχρι σήμερα δεν το έχει απαντήσει και δεν ξέρω, παιδιά, πραγματικά αν ποτέ μπορέσουν να το κάνουν. Δεν νομίζω να μπορέσουν. Τώρα, το τι υπήρχε στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας και στην αρχαιότητα, έχετε δίκιο που το λέτε, δεν θα μάθουμε ποτέ. Κατά κλείδα, υπήρχε τεχνολογία, χάθηκε, δυστυχώς. Ακόμα ένα κομμάτι, η οπτική, τα κάτωπτρα, η φακή, όλα αυτά έχουν χαθεί, δυστυχώς. Τα ευρήματα υπάρχουν, δεν τα αναλύουν όμως, και ας καθίσουμε να σκεφτούμε για ποιον λόγο. Αν σας άρεσε, παιδιά, το βίντεο, αφήστε ένα like και σχόλιο από κάτω. Δείτε τα βίντεο που θα βάλω προτινόμενα όταν θα τελειώσει το live, και στο επανειδήν τις επόμενες ημέρες. Από μένα ένα καλό βράδυ. Πριν φύγω να πω να κάνετε εγγραφή και στο Αργοναύτης, που σας είπα το αγγλικό, γιατί και εκεί πετάω συνεχώς βιντεάκια, και εύχομαι να έχετε υγεία και να προσέχετε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Καληνύχτα.